Τι είναι διάφραγμα και πώς το διάφραγμα επηρεάζει τις φωτογραφίες σου? Γεια σας, είμαι ο Χρήστος και όπως θα καταλάβετε από την εισαγωγή, σήμερα θα μιλήσουμε για το διάφραγμα, που το διάφραγμα αποτελεί ένα από τα τρία σημεία της έκθεσης φωτογραφίας. Το διάφραγμα είναι αυτό που ελέγχει την ποσότητα του φωτός που εισέρχεται στην κάμερα μέσω του φακού. Το διάφραγμα μπορεί να ανοίξει πολύ, έτσι ώστε να περάσει πολύ φως, ή να παραμείνει κλειστό, έτσι ώστε να εμποδίσει το φως να εισέλθει στον αισθητήρα. Το διάφραγμα επηρεάζεται από δύο σημαντικές παραμέτρους: το βάθος πεδίου και το φως. Πάμε να μιλήσουμε για το βάθος πεδίου. Αρχικά να εξηγήσουμε τι είναι βάθος πεδίου. Βάθος πεδίου είναι το εύρος του κάδρου που είναι εστιασμένο. Με απλά λόγια, είναι τα σημεία αυτά στο κάδρο μας που εμφανίζονται εστιασμένα και όχι θολά. Δηλαδή τα σημεία εκείνα που είναι σε focus. Ένα μικρό διάφραγμα, μεγάλο δηλαδή f, 4, 5, 6, 8, 22, δημιουργεί μεγάλο βάθος πεδίου. Δηλαδή μια μεγάλη περιοχή στο κάδρο μας που είναι εστιασμένη ή και ολόκληρη. Αυτή την επιλογή την εφαρμόσουμε όταν θέλουμε να φωτογραφίσουμε τοπία, όπου σε εκείνες τις συνθήκες θέλουμε τα πάντα να είναι εστιασμένα. Αντίθετα, ένα μεγάλο διάφραγμα, δηλαδή μικρό f, 1,4, 1,8, δημιουργεί μικρό βάθος πεδίου, δηλαδή μια μικρή περιοχή μόνο που είναι εστιασμένη, και όταν λέμε μικρή περιοχή αναφερόμαστε στο σημείο εκείνο που εμείς επιλέγουμε να είναι καθαρό και να ξεχωρίσει από το υπόλοιπο κάδρο. Δηλαδή το βασικό θέμα που φωτογραφίσουμε, θέλοντάς το να το απομονώσουμε από το περιβάλλον του και να το αναδείξουμε. Αυτή η επιλογή είναι ιδανική για φωτογραφίες πορτρέτου, θα το ακούσετε και ως μποκέ, ή όταν θέλουμε να φωτογραφίσουμε αντικείμενα ή προϊόντα. Πάμε να δούμε όλα αυτά στην πράξη. Για να κάνουμε πιο κατανοητά τα παραπάνω, θα το δείξουμε με ένα παράδειγμα για να δούμε το πώς λειτουργεί στην πράξη το βάθος πεδίου. Θα βγάλουμε τις ίδιες φωτογραφίες με τις ίδιες συνθήκες, αλλάζοντας το F, έτσι ώστε να δούμε πώς μεταβάλλεται το background. Έχουμε λοιπόν το ξύλινο κουκλάκι και ξεκινάμε μια φωτογραφία όπου το F είναι 16. Εκεί παρατηρούμε ότι τα πάντα πίσω του είναι σχεδόν καθαρά και εστιασμένα. Συνεχίζουμε με 13, 10, 7,1 κτλ. Μέχρι να καταλήξουμε στο μεγαλύτερο άνοιγμα του διαφράγματος που μπορεί να έχει ο φακός που έχουμε στην κατοχή μας, που είναι το 1,8, όπου στο σημείο αυτό θα παρατηρήσουμε ότι πλέον δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τίποτα πίσω από την ξύλινη κούκλα. Πάμε να το δούμε και σε γρήγορη κίνηση. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη δεύτερη παράμετρο που είναι το φως. Το διάφραγμα ελέγχει την ποσότητα του φωτός που εισέρχεται στην κάμερα, όπως είπαμε και στην αρχή. Ένα μικρό διάφραγμα, μεγάλο f, δηλαδή 8, 10, 16, 22, περιορίζει το άνοιγμα του κλείστρου του φακού και επιτρέπει μικρότερη ποσότητα φωτός να φτάσει στον αισθητήρα, δημιουργώντας έτσι σκοτεινές συνθήκες. Αντίθετα, ένα μεγάλο διάφραγμα, μικρό f, 1,4, 1,8, 2, επιτρέπει μεγαλύτερη ποσότητα φωτός να φτάσει στον αισθητήρα, δημιουργώντας μια φωτεινή φωτογραφία. Ανακεφαλαιώνοντας, αυτό που θα ήθελα να κρατήσετε είναι ότι το διάφραγμα είναι αυτό που ευθύνεται για το θόλωμα ή όχι στις φωτογραφίες μας, το μποκέ, καθώς και για την ποσότητα φωτός που θα εισέλθει σε αυτόν, βοηθώντας όταν έχουμε ένα φωτεινό φακό να φωτογραφίσουμε χωρίς πρόβλημα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ που είδατε το βίντεο αυτό. Αν έχετε κάποια σχόλια μπορείτε να το γράψετε κάτω, και αν έχετε προτάσεις με χαρά να τις διαβάσω και να τις συζητήσουμε παρέα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Καλή συνέχεια.